πάλι κάμερα. Ναι, υπάρχει χτύπημα χαμηλά κάτω στα πόδια. Γιωργαλίδης. Κέρδισε ο Μπούτεν. Σίμοφ, ο οποίος στις 9 του μήνα θα έχει τα γενέθλιά του, μεθαύριο. 9 του Απρίλη του 1982 γέννημα ο Δημήτρης ο Σίμοφ. Γέννημα θρέμα του εθνικού. Χρόνο το φάουλ στον φυλαχτού, τον Γεράσιμο. Σηκώθηκε ο Αρναλκόντε. Ήρθε ο Αουρέλιο για την εκτέλεση του φάουλ. Ο Αουρέλιο, ο οποίος σημείωσε και 3 τέρματα φέτος. Τουλάχιστον τα 2 ήταν εκπληκτικά. Αουρέλιο λοιπόν ετοιμάζεται στο 21ο λεπτό να εκτελέσει αυτό το φάουλ. Εκτελεί. Γιωργαλίδης δύσκολα, δεν δοκιμάζει να κρατήσει την μπάλα. Έφυγε δύναμη μπάλα από το πόδι του Αουρέλιο. Ρόι Μπακάλ για τον Βασκοντσέλος, αυτό ξαναδοκίμασε για τον Μπακάλ. Το πλάγιο για τον εθνικό. Αουρέλιο. Σίλας. Είναι δεν είναι 100 οι φίλοι της Αλκής απέναντι. Παϊσάο για τον Κόντε. Μπούντεν. Παϊσάο μέσα στην περιοχή αλλά πλάγια. Εκτός τώρα. Καλή μπαλιά τον Κενμόνιε. Το σούτ απάνω στην κενή εξέδρα. Δεν θα υπάρχει και κανείς εκεί να επαναφέρει την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο. 22ο λεπτό. Και οι φίλοι της Αλκής, φίλες της Αλκής είπε και ο μικρός, απολαμβάνουν τη λιακάδα. Εδώ οι φίλοι του εθνικού και οι φίλες του εθνικού. Λίγος κόσμος αλλά πολύ γυναικείος πληθυσμός στις εξέδρες. Κόντε. Λίμα προσπάθησε να βρει τον Αουρέλιο αλλά έφυγε με δύναμη μπάλα. Νακατζίμα Φαράν με τον Αουρέλιο. Καταφέρνει ο Αουρέλιο. Περνά στον Μαρσέλο Πέντα. Σίμοφ έδωσε ύψος στην πορεία της μπάλας. Παϊσάο. Καθυστέρησε ο Λίμα να κινηθεί. Έχασε την μπάλα. Μαχράντζη διορθώνει. Μπούτεν. Λίμα. Πέντα τώρα. Μαρσέλο Πέντα. Αργεντίνος. Σίλας. Χαμηλά για τον Μαχράντζε. Έψαξε μία τον Κενμόνιε. Η μπάλα εκτός για λογαριασμό της Αλκής. Σηκώθηκε έτσι στιγμιαία ο κύριος Κολομπούρδας. Κωνσταντίνε, το άρπαξε το μάτι μας. Ναι, έδωσε οδηγίες προς το Σίλας να δίνουν πιο γρήγορα την παλιά μπροστά. Να δώσει εδώ ο κύριος Κολομπούρδας. Γεννήθηκε στην Γερμανία το 1972 από γονείς μετανάστες. Άρχισε την πορεία του στις ερασιτέχνες της κολονίας. Γύρισε στην Ελλάδα. Έπαιξε στον ΠΑΟΚ, στον Ηρακλή. Χαμηλά η μπάλα. Νομίζω έπαιξε και στην Αλκή. Κωνσταντίνη ένα διάστημα ο Νίκος Κολομπούρδας. Ναι. Ρόι Μπακάλ.
Τρέχει ο Μπάρτσε, τρέχει και ο Αουρέλιο. Κατοχή μπάλας από τους γηπεδούχους. Πολύς ο ήλιος, είδατε για λίγο και τον βοηθό, τον κύριο Στέλιο Νικήτα, να βάζει το χέρι στο πρόσωπο για να μπορέσει να κοιτάξει. Ροϊμπακάλαφ στον Μπάρτσε, Γλικόροφ, ξανά ο Μπάρτσε, Φυλαχτού, Στέλβιο, Καπιλότο. Μεγάλη παλιά για τον Νακατζίμα Φαράν είναι ο Μαχράντζε εκεί. Κερδίζει και καταφέρει να περάσει τον Αρναλκόντε. Σίμοφ για τον Αουρέλιο. Φαίνεται να κρατά περισσότερο την μπάλα ο Εθνικός Άχνας σε αυτά τα 25 πρώτα λεπτά παιχνιδιού. Αν μπορέσουμε σε κάποια στιγμή να δούμε το ποσοστό κατοχής. Στέλβιο πίσω στον Γιοργαλίδη. Υποπίεση. Μάλιστα. Πήγε 56% για τον Εθνικό, 44% για την Αλκή, η οποία προσπάθησε το πρώτο δεκάλεπτο, βγήκε μπροστά. Μετά το τέταρτο νομίζω ότι ο Εθνικός παίρνει έλεγχο παιχνιδιού. Σίλας. Νακατσίμα Φαράν για τον Τζόναθαν Άσπας. Σίτνεϊ. Τους παίκτες που μας άρεσαν πάντα ο Σίτνεϊ, και όταν ήταν στο Παραλίμνη και όταν ήταν στη Σαλαμίνα. Σίλας. Μεγάλη παλιά τον Παϊσάο είναι ο Στέλβιο εκεί, ο οποίος καταφέρνει με κεφαλιά να περάσει ορθόδοξα την μπάλα στον Γιοργαλίδη. Γι' αυτό και ο Αντώνης τον χειροκροτά. Νακατζίβα Φαράν με τον Μαχράντζε. Έκοψε ο Μπούτεν. Τζόναθαν Άσπας πίσω στον Καπιλότο. Ξανά ο Τζόναθαν Άσπας. Τον Λίμα. Φυλαχτού. Έψαξε τον Νακατζίμα Φαράν. Καλύπτει ο Μαχράντζε. Μπάλα δεν βγήκε. Έξυπνα ο Νακατζίμα Φαράν. Περνά στον Βασκοντσέλο στο σούτ. Την μπάλα στο σώμα του Μαχράντζε. Είχε προϋποθέσει αυτή η προσπάθεια της Αλκής που άρχισε από την επιμονή του Φαράν και την ολιγορία εκεί του Μαχράντζε. Νόμιζε ότι κάλυψε την μπάλα και όλα τέλειωσαν. Επέμενε ο Φαράν και έγινε ό,τι έγινε στη συνέχεια. Κόντε, κακός έλεγχος της μπάλας, καταφέρει να κερδίσει. Περνά στον Κενμόνιε, το σούτ, Γιοργαλίδης αποκρούει. Ύστερα από ώρα βλέπουμε μια καλή φάση, 28 λεπτό. Ενώ εμείς βλέπουμε την προηγούμενη φάση, δέστε, Μαχράντζε επαναπαύθηκε. Κυνήγησε ο Φαράν, κέρδισε και προκλήθηκε σύγχυση στην περιοχή του Εθνικού. Στην αντεπίθεση βέβαια στο 28 λεπτό Κενμόνιε από την παλιά του Κόντε κάνει το σούτ, αποκρούει ο Γιοργαλίδης. Φάση που ξαναδάμε. Λίμα. Κενμόνιε. Μαχράντζε. Κόντε. Ξανά ο Μαχράντζε. Παϊσάο. Στέλβιο όμως καλύπτει την μπάλα στο Γιοργαλίδη. Μπάρτσε. Φυλαχτού για τον Καπιλότο, αυτός ο Σίτνεϊ. Περιμένει απέναντι. Τον είδε, του στέλνει την μπάλα. Νακατζίμα Φαράν. Τζόναθαν Άσπας στον Στέλβιο. Στέλβιο Ρώσα. Φυλαχτού. Μπάρτσε. Νακατζίμα Φαράν.
Ο Γλυκόροφ κοντά, Ναγκατζίμα Φαράν κάνει το σούτ, αφήνει ο Αρκάδιους, μπαλά έξω. Συμπληρώνουμε μισή ώρα παιχνιδιού εδώ στο δασάκι, φίλες και φίλοι. Εθνικός Αλκής στο 0-0. Εδώ ο Ναγκατζίμα Φαράν ήρθε από τον Καναδά για την ΑΕΚ. Έμεινε στην Λάρνακα, αλλά στην άλλη ομάδα της πόλης, στην Αλκή. Καλή παρουσία. Σίλας. Μαρσέλο Πέντα δεν θα περάσει. Έκοψε ο Μπάρτσε και πέρασε δεξιά στο Γλυκόροφ. Τζόναθαν Άσπας. Καπιλότο περιμένει ο Σίτνεϊ. Ήρθε ο Κόντε και κάλυψε. Γι' αυτό υποχρεώνει το Καπιλότο να περάσει στον Γεωργαλίδη. Καθυστερεί ο Αντώνης. Ψάχνει να δει πού θα στείλει την μπάλα. Η Αλκή είναι στην πλεονεκτικότερη θέση από τις 4 ομάδες. Έχει 25 βαθμούς, 24 Ολυμπιακός, 23 η Νέα Σαλαμίνα, 22 ο Εθνικός. Βασκοντσέλος πίσω από την άμυνα και το γκολ 1-0 για την ομάδα της Αλκής στο 31ο λεπτό. Δυσκολότερα τα πράγματα, είδατε και τον Αντώνη το Γεωργαλίδη. Βασκοντσέλος πάει πίσω από την άμυνα. Θα ξαναδούμε τη φάση. Κάνει το 1-0 για την Αλκή. Έφυγε από καθαρή θέση. Βγήκε ο Αρκάδιους. Δεν θα προλάβει. Και πάλι κάμερα. Καλό το κατέβασμα. Καλή και η τελική προσπάθεια από τον Βασκοντσέλος. 1-0 για την Αλκή. 12ο τέρμα για τον Βασκοντσέλο στο πρωτάθλημα. Και ακόμη πιο δύσκολα τα πράγματα, Κωνσταντίνε, για τον Εθνικό. Εννοείται, από τη στιγμή που βρέθηκε πίσω στο σκορ, χρειάζεται τώρα αυτός να ανεβάσει τις τροφές, τουλάχιστον να φέρει το παιχνίδι στη θέση και από εκεί και πέρα ό,τι μπορέσει να κάνει. Θα έλεγα για τον Γεράσιμο Φυλαχτούσαβα, εξαιρετική η παλιά του, αν δεν κάνω λάθος, προς τον Βασκονσέλο, και μέχρι τώρα παρουσία του στον αγωνιστικό χώρο. Ο νεαρός θα πάει πάρα πολύ καλά. Θυμάσαι τι σου είχε πει ο Μιχάλης ο Μάρκου, ότι όποιοι παίκτες και να χρησιμοποιηθούν, πιστεύω, είπε ο Μιχάλης, ότι θα ανταποκριθούν, και όντως αυτό γίνεται. Κένμονια για τον Μαχράντζε. Κόντε. Μαχράντζε. Βγήκε ο Καπιλότο. Φυλαχτού. Άφησε στον Σίτνη αυτός ο Τζόναθαν Άσπας. Τελικά κρατά την μπάλα περισσότερο Εθνικός. Η ουσία είναι στην πλευρά της Αλκής, που προηγείται από το 31ο λεπτό με 1-0 με το τέρμα του Βασκοντσέλος. Μαρσέλο Πέντα, από τους παίκτες που δεν φάνηκαν στο παιχνίδι, όπως ούτε και ο Λίμα, κάτοχος της μπάλας τώρα, περνά για τον Μαχράντζε το κόρνερ. Εδώ Σίτνεϊ και πάει ο Αουρέλιο για την εκτέλεση του κόρνερ. Ο Μαχράντζε, από την προσπάθεια του οποίου προήλθε αυτό το κόρνερ. Τέταρτο κόρνερ για τον Εθνικό. Αουρέλιο βάζει το χέρι μπροστά στο πρόσωπο ο Γεωργαλίδης, ο ήλιος είναι απέναντί του. Εκτελείται η μπάλα στην περιοχή, το σούτ από τον Μπέτα, μεγάλη απόκρουση, Κενμόνια, η κεφαλιά, πιέζει ο Εθνικός, Ναγκατζίμα Φαράν γύρισε να βοηθήσει. Μπάλα έξω. Καλή στιγμή για τον Εθνικό, θα μπορούσε εδώ 34ο λεπτό να φτάνε στον γκολ. Γεωργαλίδης έκοψε δύσκολα,
Θα δούμε ξανά τη φάση με την πρώτη ευκαιρία, η οποία άρχισε από το κόρνερ που εκτέλεσε ο Αουρέλιο. Μπάλα έφτασε στον Μαρσέλο Πέντα, επιχείρησε το σουτ από ευνοϊκή θέση και το χρειάζεται το γρήγορο γκολ ο Εθνικός για να αλλάξουν όχι μόνο τα αγωνιστικά αλλά και τα ψυχολογικά δεδομένα. Κατοχή μπάλας από τους γηπεδούχους. Εδώ θα δούμε την προηγούμενη φάση με τον Αουρέλιο να στέλνει την μπάλα εκτός. Ήταν η κατάληξη της φάσης. Εμείς θέλουμε να δούμε το σούτ από τον Πέντα και πως σταμάτησε η μπάλα πριν περάσει στην εστία. Καλή κίνηση, Παϊσάο, Στέλβιο, πάλι γυρίζει στο Γιωργαλίδη. Εννιά λεπτά για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. 1-0 μπροστά στο Σκοριαλκή. Η οποία ανοίγησε 2 φορές φέτος τον Εθνικό στην κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος. Στέλβιο γυρίζει, προλαβαίνει ο Γιωργαλίδης. Γύρισε σωστά εν πάση περίπτωση ο Στέλβιο, μακριά από την εστία. Να δώσει εδώ. Από τους καλύτερους παίχτες της ομάδας της Λάρνακας. Σίμοφ, Σίλας, Λίμα για τον Μαχράντζε, Κόντε για τον Παϊσάο, αφήνει, μπάλα δεν βγήκε λέει ο βοηθός, ο κύριος Αθηνόδωρος Ιωάννου. Γι' αυτό σταμάτησαν οι παίχτες της Αλκής. Εδώ Νακατζίμα Φαράν. Και εδώ ο Γιωργαλίδης έτοιμος να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Ροϊν Μπακάλ. Έκοψε ο Μπούντεν. Παϊσάο. Λίμα, κακή μπαλιά. Ροϊν Μπακάλ. Λάθος και αυτού νου η μπαλιά. Καπιλότ κατέβασε ψύχρεμα. Στέλβιο πίσω στο Γιωργαλίδη. Σίγουρη λύση για τον αμυντικό της Αλκής. Γιωργαλίδης. Βασκοντσέλος κατέβασε στον Γλικόροφ. Νακατσίμα Φαράν απέναντι περιμένει. Αποδέχτης της μπάλας τώρα. Μπουτεν έκοψε. Τζόναθαν Άσπας αριστερά στο Σίτνεϊ. Πιο ψύχρεμη, πιο άνετη Αλκή, με την τροπή που παίρνει το παιχνίδι. Μάλας αποκρούει. Σίλας, Αουρέλιο, Κενμόνιε, Μπαρτσέκοψε αρχικά, Στέλβιο, Μπάρτσο και πάλι. Φυλαχτού. Νακατσίμα Φαράν, το φάουλ. Εθνικός Αλκή 0-1. Ολυμπιακός Σαλαμίνα στο 0-0. Νέο φάουλ πιο κοντά στην περιοχή του Εθνικού από την παρέμβαση του Λίμα. Βίτορ Λίμα, ο Πορτογάλος, έπαιξε στον Εθνικό Πειραιώς και στη Δόξα Δράμας. Επανάληψη στο κτήμα του φάουλ, διατάζει ο κύριος Χριστοδούλου, ο οποίος δεν αντιμετωπίζει κανένα πρόβλημα στο να διεξέλθει τις διαιτητικές του ευθύνες μέχρι τώρα. Βοηθούν και οι παίχτες με την συμπεριφορά τους. Μπαίνουμε που να είναι στο τελευταίο 5 λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Στέλβιο, τον Αθανάσπας, Καπιλότο, Μαχράντζε, Σίτνεϊ. Άλλαξαν τα δεδομένα μετά το γκολ.
ευνοϊκά για την Αλκή. Είναι πιο συγκροτημένη σαν ομάδα. Πιο ψύχρεμες, πιο ολοκληρωμένες προσπάθειες. Πάει ο Τζόναθαν Άσπας για την εκτέλεση του κόρνερ. Τρίτο, αν δεν κάνω λάθος, για την Αλκή. Τζόναθαν Άσπας. Ροϊ Μπακάλ γυρίζει. Δύσκολα σφυρίζεται στο μεταξύ το φάουλ που έγινε στο Σίμοφ. Ενώ ξαναβλέπουμε το τέρμα με το οποίο προηγείται η Αλκή. Έχεις δίκιο, Κωνσταντίνε. Φυλαχτού ήταν στην παλιά, την οποία αξιοποίησε με πολύ όμορφο τρόπο ο Βασκοντσέλος, κάνοντας το 1-0, και εδώ η αντίδραση του Γιωργαλίδη. Στέλβιο. Στέλβιο, ο οποίος μάλλον θα φύγει, Κωνσταντίν, έτσι, τον είδαμε να κάνει... Ναι, ζήτησε αλλαγή, έκανε νόημα στον πάγκο. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα για τον Νεοφιδολάρκου. Να δούμε... Ήταν από τους πιο σωστούς παίκτες της Αλκής στο σημερινό παιχνίδι μέχρι τώρα. 41ο λεπτό, διακοπή για να παρασχεθούν οι πρώτες βοήθειες στον Στέλβιο, ο οποίος όμως έκανε νόημα. Το επαναλαμβάνει τώρα και ο Γιωργαλίδης, τον είδαμε στην άκρη της οθόνης μας, για να περάσει. Κωνσταντίνε, ποιος βλέπεις, ποιος ετοιμάστηκε ήδη? Αν δεν κάνω λάθος, Σάβα, ετοιμάζεται ο Φουσκό. Μάλιστα. Εδώ προσέξτε, ναι, ζητά αλλαγή. Ο ίδιος ξέρει καλύτερα από τον καθένα το πρόβλημά του. Χωλένοντας θα φύγει από τον αγωνιστικό χώρο. Ο Μάρκοβιτς, Σάβα. Τελικά ο Μάριαν Μάρκοβιτς, ο Σέρβος, ο οποίος ήρθε στην Αλκή από ομάδα του Καζακστάν, από την Καϊζάρ. Στη θέση του Στέλβιο Ρώσα. Εθνικός Κόντε. Και μόνη η ευκαιρία την κάνει δώρο στα χέρια του Γιωργαλίδη. Χλιαρή κίνηση από τον Κενμόνιε. Προσέξτε, Κόντε είχε την δυνατότητα να κάνει ένα πιο δυνατό σουτ, χλιαρό, στα χέρια του Γιωργαλίδη. Κωνσταντίνε. Άλλαξε γνώμη ο Νεοφιτοσλάρκου και θα περάσει τον Μούσα Καμαρά τελικά. Μάλιστα. Αυτός θα πάρει τη θέση του Στέλβιο Ρώσα. Με τον αριθμό 96. Ο Μούσα, ο οποίος γεννήθηκε στη Γουινέα, νομίζω έχει διαβατήριο Μάλτας. ...18 χρόνων. Στη θέση του Στέλβιο. Χάθηκε και αυτή η προσπάθεια από τον Εθνικό. 2 λεπτά πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. 1-0 μπροστά η Αλκή. Εδώ μπροστά μας ο Στέλβιο Ρώσα. Δίνει το χέρι στον Καμαρά. Νάτος εδώ Στέλβιο. Κλήθηκε να καλύψει την απουσία του Εμιλιάνο Φούσκο. Τα πήγε πάρα πολύ καλά μέχρι τη στιγμή που ένιωσε το πρόβλημα στο δεξί του πόδι. Εδώ ο Μούσα Καμαρά, 18χρονος. Σας πληροφορεί η αλλαγή στη σύνθεση της αρχής. Τον Στέλβιο Ρώσα έχει αντικαταστήσει ο Καμαρά Μούσα. Ήταν η προσφρά του στην κατηγορία. Κόντε πίσω στον Μαχράντζε. Μπούτεν για τον Σίλας. Έχασε ο Μαρσέλο Πέντα. Μαχράντζε, από τους πιο φιλότιμους παίκτες του Εθνικού και είναι ίσως ο πιο ηλικιωμένος παίκτης της ομάδας. Της Άχνεν είναι 35 χρόνια ο Μαχράντζε, 36 ο Σίλας. Και οι δυο τα πάνε καλά. Οι νεαρότεροι τους τρέχουν λιγότερο. Έτσι, Κωνσταντίνε? Ακριβώς έτσι, Σάβα. Μάλιστα.
Θα έλεγα ότι είχε γίνει και εσωτερική αλλαγή. Πέρασε. Να δούμε την παλιά. Βγήκε ο Γιωργαλίδης. Ζητά φάουλ η Αλκή. Μένει στο έδαφος ο Γιωργαλίδης. Να δούμε την φάση. 44ο λεπτό. Παλιά. Εκτός μικρής περιοχής. Ναι, Γιωργαλίδης κάνει την κίνηση. Θεωρώ ότι δεν υπήρξε αντικανονική κίνηση. Μακάρι να μην έχει κανένα πρόβλημα ο Αντώνης, ο οποίος έκανε μεγάλη σταδιοδρομία και στην Ανόρθωση και στην Ομόνια από το 2000 μέχρι το 2006 στην Ανόρθωση, από το 2006 μέχρι το 2012 στην Ομόνια. Κάτω από τα δοκάρια και της εθνικής μας ομάδας, ο Αντώνης Γιωργαλίδης, από τους μεγάλους της τελευταίας γενιάς των Κύπριων ποδοσφαιριστών. Κωνσταντίνε. 2 λεπτά ο χρόνος των καθυστερήσεων και θα έλεγα την εσωτερική αλλαγή που έχει γίνει. Πέρασε ο Γλυκόροφ πίσω ως κεντρικός αμυντικός μαζί με τον Καμπιλότο και ο Καμαρά έμεινε στον χώρο του κέντρου. Μάλιστα. Και το 0-0, Κωνσταντίνε, παραμένει στο Κασιπί. Παραμένει στο 0-0, ναι. 2 λεπτά. Ο Δημήτρης ο Χαρλάμπους μας χαιρετά από απέναντι. Τον χαιρετούμε και εμείς εδώ, ο Ντράκοσλαφ Μούσιτς. Άλλος ένας μεγάλος που πέρασε από το κυπριακό ποδόσφαιρο. Είχε έρθει για την Ομόνια. Υπόθηκαν και γράφηκαν πολλά τότε ότι δεν ήταν καλός ποδοσφαιριστής.